Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η αίμα γεννήθηκε με συγγενή πολλαπλή αρθρογρίπωση, μια σπάνια ασθένεια που καταστρέφει τις αρθρώσεις και τα άκρα. Εξαιτίας αυτής της πάθησης, το δίχρονο κοριτσάκι δεν μπορούσε να παίξει με τουβλάκια, να πλησιάσει το φαγητό στο στόμα της ή να αγκαλιάσει τη μαμά της. Αυτό συνέβαινε μέχρι που οι μηχανικοί στο νοσοκομείο Νίμουρς χρησιμοποίησαν ένα 3D εκτυπωτή για να της κατασκευάσουν έναν ανθεκτικό εξωσκελετό που τη βοηθάει να σηκώσει τα χεράκια της. Η μικρή Αίμα ήταν στη θέση να φέρει μία καραμέλα στο στόμα της για πρώτη φορά, φορώντας το πλαστικό υποστηρικτικό της γυλαίκο. Ο ρομποτικός εξωσκελετός είναι κατασκευασμένος από μεταλλικές ράβδους με μεντεσέδες, ημάντες αντίστασης και μικροσκοπικά 3D μέρη. Η Αίμα τα αποκαλεί τα μαγικά της χέρια. Το δίχρονο κοριτσάκι ήταν μία από τους πρώτους ασθενείς που δοκίμασαν το γυλαίκο αυτό. Τώρα περίπου 15 από τους μικρότερους ασθενείς του νοσοκομείου φοράνε αυτά τα ελαφριά γυλαίκα. Η ευκολία της 3D εκτύπωσης καθιστά δυνατή την προσαρμογή των επιμέρους εξαρτημάτων. Όταν ένα κομμάτι σπάει, οι εκτυπωτές προσφέρουν άμεση λύση κατά παραγγελία. Όταν ένα παιδί μεγαλώνει και δεν του κάνει πια το γυλαίκο, τότε οι μηχανικοί εκτυπώνουν απλά ένα μεγαλύτερο. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Το Κόντρα στη δυσκολία ξανά μαζί σας αύριο.